Γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να σας δείξω σπιτική καραμέλα, την οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για παγωτά, για γλυκά, βγαίνει αρκετή, έτσι, 3 υλικά είναι μόνο, μπορείτε να την εφυλάξετε σε βάζα στο ψυγείο σας, κρατάει για μήνες, δεν παθαίνει τίποτα, έτσι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή και τα υλικά. Όπως σας είπα, θα χρειαστούμε μόνο 3 υλικά. Θέλουμε βούτυρο, κρέμα γάλακτος και ζάχαρη. Εντάξει, ανάβουμε τη φωτιά μας. Έχουμε ανάψει τη φωτιά μας, έχει ζεσταθεί λιγάκι η κατσαρόλα και πάμε να ρίξουμε ζάχαρη. 750 γραμμάρια είναι η ζάχαρη που θα χρησιμοποιήσουμε, έτσι, δεν θα τη ρίξουμε όλοι μαζί, γιατί δεν θέλουμε να μας σκουρίνει. Αν τη ρίξουμε όλοι μαζί θα σκουρίνει πάρα πολύ και αυτό δεν το θέλουμε. Περιμένουμε να αρχίσει να λιώνει αυτή, ήδη αρχίζει και λιώνει, βλέπετε. Μόλις αρχίσει και λιώνει ρίχνουμε λίγη ακόμα. Γενικά η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη, έτσι. Αν σκεφτείτε ότι αυτή που παίρνετε από τα σούπερ μάρκετ, αυτό το λεγόμενο γάλα που λέμε, μόνο καραμέλα δεν είναι. Βγαίνει πάνω από 1 κιλό, μπορείτε να κάνετε και τη μισή δόση. Θα ρίξουμε και την υπόλοιπη. Στο μόνο που θέλω λίγο προσοχή, γιατί όπου πέσει η καραμέλα κάνει έγκαυμα, έτσι, απλά θα μου το προσέξετε λιγάκι, να μην έρθει σε επαφή με τα χέρια σας. Σίγουρα είναι σπιτική, σίγουρα δεν είναι η γεύση της σαν το γάλα που παίρνετε, είναι καραμέλα. Λοιπόν, εδώ έχω 250 γραμμάρια βούτυρο, έτσι, βούτυρο όμως, όχι μαργαρίνη, το οποίο θα το ρίξουμε μέσα. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να λιώσει το βούτυρο. Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα 500 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, φουλ λιπαρά. Αφήνουμε να ενσωματωθεί καλά το βούτυρό μας. Και τώρα εδώ θέλουμε λίγο προσοχή, έτσι, που θα αρχίσουμε να ρίχνουμε την κρέμα γάλακτος. Μην μου τη ρίξετε όλοι μαζί, γιατί αρχίζει και φουσκώνει και δεν το θέλουμε. Οπότε ρίχνουμε λίγη κρέμα γάλακτος. Βλέπετε αυτό που σας είπα. Χαμηλά τη φωτιά σας. Ρίχνουμε λίγο ακόμα. Και μόλις αρχίσει τώρα και παίρνει λιγάκι βράση, κλείνουμε τη φωτιά μας.
Λοιπόν, η καραμέλα μας είναι έτοιμη. Μπορείτε τώρα όπως είναι να την βάλετε σε βάζα, θα σφίξει, θα γίνει κανονική καραμέλα. Εάν θέλετε να τη δώσετε λίγο πιο άσπρο χρώμα, θα την εκτυπήσουμε λιγάκι, θα σας δείξω πώς. Όπως σας είπα, η καραμέλα είναι ήδη έτοιμη. Εάν θέλετε να τη δώσετε λίγο πιο χρώμα, λίγο πιο ανοιχτό, θα την εκτυπήσουμε λιγάκι. Την αφήνετε 5 λεπτάκια να σταθεί και θα συνεχίσουμε πάλι σε λίγο. Αυτό που κάνω τώρα είναι προαιρετικό, έτσι, όσοι θέλετε το κάνετε. Η καραμέλα μας είναι ήδη έτοιμη, απλά το κάνω για να του αλλάξω λίγο χρώμα, να την κάνω λίγο πιο ανοιχτή. Πώς γίνεται πιο ανοιχτή? Βάζοντας αέρα μέσα στην καραμέλα, δηλαδή με το χτύπημα που κάνουμε δημιουργείται αέρας μέσα και έτσι ανοίγει λιγάκι το χρώμα της. Λοιπόν, εφόσον την αφήσαμε και κρύωσε, πάμε να της κάνουμε ένα τελευταίο χτύπημα. Κοιτάξτε, αυτή είναι η αυθεντική, κοιτάξτε, η αυθεντική καραμέλα. Εννοείται ότι είναι ζεστή ακόμα, θα παίξει ακόμα παραπάνω, θα γίνει σαν πραλίνα φουντουκιού, έτσι θα σφίξει. Μετά την τοποθετείτε σε βάζα και την βάζετε στο ψυγείο, κρατάει τουλάχιστον για 3-4 μήνες. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!